Γεια σας παιδιά, εδώ ο Κώστας Μιχαλόπουλος πάλι μαζί σας. Και λοιπόν παιδιά, τώρα θα κάνουμε αυτό το μικρό βιντεάκι για να σας δείξω πώς μπορούμε να καθαρίσουμε ένα CD που είναι ευρωζωνισμένο, χαλασμένο, πώς να το πω. Ναι, πολλοί το ξέρουν αυτό, το έχουν κάνει, αλλά εγώ το κάνω πάλι για να σας το θυμίσω, τέλος πάντων. Έχουμε εδώ το CD. Πρώτα θα σας πω τι χρειαζόμαστε. Εντάξει, το CD, ενόπνευμα, λίγο νερό και χαρτί. Το χαρτί όσο θέλετε. Ναι, λοιπόν παιδιά, θα σας δείξω πώς το κάνουμε. Πρώτον, παίρνουμε το CD που είναι αρκετά γρατζουνισμένο. Δεν ξέρω τώρα αν βλέπετε εδώ που είναι γρατζουνισμένο, αλλά είναι. Και στην αρχή, να το αφήσω πρώτα κάπου μη λερωθεί, βάζουμε λίγο νεράκι να καθαρίσει τη βρωμιά που έχει πάνω του, όχι τις γρατζουνιές. Λίγο νεράκι, οπ, το έβαλα. Το αφήνουμε πάνω, να σκουβίσω μια στιγμή το χέρι μου και έγινα σκάτα. Τέλος πάντων, μετά το τεινάζουμε και παίρνουμε το ενόπνευμα. Αυτό εδώ το ενόπνευμα. Αυτό εδώ. Βασικά, ό,τι και να είναι, και το άλλο το μπλε που έχουν πολλοί, αρκεί να λέει πάνω φαρμακευτικό. Αυτό κάνει. Φαρμακευτικό είναι καλό. Γαμάει το φαρμακευτικό. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε το ενόπνευμα και βάζουμε λίγο. Βασικά βάζουμε εκεί που έχει γρατζουνιές. Έχω βάλει εδώ στις γρατζουνιές. Εδώ, κάτσε που άλλο έχει. Εδώ. Εδώ μπορείτε να δείτε. Εδώ δεν ξέρω αν βλέπετε. Και το αφήνουμε κάπου καθαρό εκεί. Και το αφήνουμε εκεί να δράσει για λίγα λεπτάκι. Σκουπίζουμε λίγο το χέρι μας. Σκουπίζουμε λίγο το χέρι μέχρι αυτό να δράσει. Για να το αφήνω εγώ. Εγώ πάντα το αφήνω. Το έχω κάνει σε τουλάχιστον 5 από τα CD μου και όλα δουλεύουν μέχρι τώρα. Και είναι αλήθεια. Ωραία, νομίζω είναι ok. Το τεινάζουμε τώρα εδώ. Να πάρει λίγο, να μην έχει πάρα πολύ. Ok. Παίρνουμε ένα χαρτί καθαρό. Κάτσε να το αυτό, το ίδιο το θέλουμε. Και το σκουπίζουμε απαλά. Να δράσει. Να φύγει τι έχει πάνω του. Και πολλοί φίλοι μου το έχουν κάνει αυτό και πιάνει. Είναι και μερικοί που λένε ότι και με την οδοντόκρεμα πιάνει. Δεν πιάνει, μην το προσπαθήσετε, θα γίνει χειρότερα, θα καταστραφεί ολόκληρο. Και μην προσπαθήσετε να το κάνετε αυτό που κάνουν μερικοί με το χέρι. Θα αφήσει αποτυπώματα και βλακίες και δεν θα πιάσει. Με χαρτοπετσέτα και να το σκουπίζετε καλά, γύρω. Παντού. Να είναι καθαρό. Εδώ. Συνεχίζουμε εδώ. Τώρα παίρνουμε λίγο νερό, λίγο, και ξαναβάζουμε. Μην έχουν μείνει τίποτα βλακίες πάνω. Το τεινάζουμε. Κάτσε να σκουφιστώ μια. Το τεινάζουμε λιγάκι.
Το ξανασκουπίζουμε. Το ενόπνευμα μυρίζει και ενόπνευμα. Αυτό. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά πρέπει να το σκουπίσουμε, έτσι είναι. Μ' αρέσει να το κάνω αυτό, να φτιάχνω διάφορα πράγματα. Και ναι, μπορείτε να δείτε τη διαφορά. Βασικά από εδώ δεν γίνεται να τη δείτε πολύ. Αλλά εγώ δεν βλέπω πολλές γκροτζίνες. Εδώ. Είναι μια χαρά. Έτσι, αυτό να κάνετε κι εσείς. Το έχω κάνει χιλιάδες φορές και πιάνει. Το βάζουμε ξανά πίσω απαλά. Μην γκροτζινιστεί. Οπ. Οπ. Το κλείνουμε και το βάζουμε όπου θέλουμε. Λοιπόν, παιδιά, ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Μην προσπαθήσετε να το κάνετε αυτό με την οδοντόκρεμα. Και ναι, μην ξεχάσετε στο τέλος να κάνετε ένα like και ένα subscribe και να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνω και άλλα διάφορα τέτοια. Ναι, γεια σας και τα λέμε την άλλη φορά. Και ναι, θα συνεχίσω και τον Batman. Θυμάστε, ναι. Γεια σας.